Γεια σας φίλοι μου, ακόμη μια νέα μέρα στη δουλίτσα αρχίζει. Για να δούμε πώς τα πήγαμε χθες. Είχαμε πάλι 6 δυσαρεστημένους, 37 μόνο check out από το 39. Εντάξει, σήμερα θα κάνω κάτι που είδα, να χαμηλώσουμε τις τιμές ώστε την επόμενη να αυξηθούν τόσο τα αντικείμενα που θα πουλήσουμε αλλά και τα experience. Για να δούμε. Πρώτα θα πάμε να βάλουμε τα κουτάκια μας μέσα, να ετοιμαστούμε για σήμερα, να δούμε τι έχουμε αγοράσει. Να δούμε κουτάκια έχουμε για να γεμίσουμε. Ξεκίνησε ο κόσμος και έρχεται. Θα κάνει μια υπομονή όμως. Να γεμίσουμε λίγο. Θα τα πάρουμε από εδώ, θα τα βάλουμε λίγο εδώ. Ωραία, να έχουμε όλα τα κουτάκια παρεούλα. Ωραία. Και να έχουμε και καθαρό το μαγαζάκι μας. Σήμερα θα ανοίξουμε και κάποιες καρτούλες, να δούμε θα πετύχουμε κανένα καλό. Και νομίζω ότι αν το καταφέρουμε δεν έχουμε άλλα, ναι. Τα γεμίσαμε όλα. Μπράβο ρε, τι ωραίοι που είμαστε. Ωραίος. Άρα αφήνουμε το κουτάκι εδώ αυτό. Για να ανοίξουμε και μερικά. Οπα, λάθος. Πάμε. Τι έχουμε πετύχει. Δεν περιμένουμε και πολύ μεγάλα.
€3. €4 το πιο ακριβό από τα απλά. Ωραία. Τα βάλουμε όλα μέσα και να πάμε να... Είπαμε να βάλουμε τα ποτάκια μας μέσα. Αυτές είναι... Ωραία, να βάλουμε τα ποτάκια μέσα. Εδώ. Τι έχουμε, μόνο κάρτες έχουμε εδώ. Έχουμε και μπουξάκια, εντάξει, να τα μπουξάκια. Να κάνουμε και το τελευταίο μας γέμισμα. Ωραία. Πάμε να πάρουμε και το επόμενο. Και σε λίγο θα ανοίξουμε κι άλλο μπουξάκι. Για να ανοίξουμε κάποιες κάρτες, να δούμε πως πετύχουμε κάτι καλύτερο. Εντάξει, δεν είναι και ό,τι καλύτερο το μπουξάκι, το φακελάκι μάλλον. Ωραία. Νομίζω θα κάνουμε λίγο αυτό που είπαμε. Πήραμε Έχω μάζεψε 100 κάρτες. Από 14, αν το βάλουμε 20, το κατεβάζουμε πάρα πολύ, για να δούμε, όπως και αυτές τις κάρτες, θα τις κατεβάσουμε στα 2,50. Και αυτές τις κάρτες στα 3, κάτω από το market price. Να δούμε πόσο θα ανέβουμε. Πρώτα, εδώ αυτό εδώ πέρα το έχουμε ανοιχτό. Έλα, δεν θέλω αυτό. Ωραίος, άστο κάτω, έτσι ανοιχτό. Για να δούμε. Αυτό εδώ πέρα είναι ανοιχτό. Είναι on, ναι. Και open. Περιμένουμε τώρα τους πελάτες. Θα μπορούσαμε να βάλουμε ακόμα ένα stand. Για να δούμε τι γίνεται. Πρώτη εντύπωση.
Α, τον καθαρίζει, ευτυχώς. Ωραίος, τον καθαρίζει. Ο Στίνκι μας έφυγε. Τα μποξάκια φεύγουν σαν τρελά. Δεν είπα εγώ, τα μποξάκια φεύγουν σαν τρελά. Δεν θα έχω μποξάκια. Για να δούμε τι θα κάνουμε. Ωραία, μέχρι στιγμής καλά πάμε. Θέλουμε άλλα λίγα XP για να πάμε στο 10. Κάνε μας κάτι καλό. Πού πά, να μιλήσουμε θες. Τι θες να πούμε. Τι έχουμε να πούμε, τι θες. Για να δούμε τι θες να μας πεις. Τι έχεις, 50, 52, άσχημα, 48. Εννοείται θα κάνεις accept. Ωραίος, και θα ψωνίσεις κιόλας. Θες να ψωνίσεις. Έλα, τα 50 euros που σου έδωσα πρέπει να τα ξοδέψουμε λιγάκι. Πρόσεχε, ξοδέψε. Δώσε λεφτάκια. Μόνο τα μποξάκια μας θα φύγουν. Όλο 3. Oh shit. Τι έκανες ρε φίλε. Δεν θα έχω άλλα να δώσω. Oh man. 7,5. Wow. 5, 7. Ναι ρε φίλε, δικά σου 50 λεπτά. Που μας έκανες 200 ευρώ. Total revenue 17,50. 17,50. Man, μποξάκια, πού είναι τα μποξάκια. Κάτσε να δούμε τώρα, έχουν κάνα μποξάκι. Όχι. Έλα, δεν θέλουμε αυτό. Θέλουμε αυτά τα μποξάκια. Πέταξε το. Κάτσε να πάω να βάλουμε τα μποξάκια, σε παρακαλώ. Πού είσαι. Όπα, τι κάνω. Μπαίνουν τα μποξάκια. Ωραίος. Πέταξε το. Q, πέταμα. Και πάμε εδώ τώρα. Ο Stinky έκανε. Μην χάνουμε χρόνο. Έφυγες, έλα γρήγορα γιατί γέμισε το μαγαζάκι. Δεν έχω μποξάκια. Δεν έχω μποξάκια. Μου τελείωσαν τα μποξάκια. Φύγε, μου τελείωσαν τα μποξάκια. Δεν έχω μποξάκια άλλα. Αμάν. Έχω άλλα μποξάκια. 12 η ώρα και τελείωσαν τα μποξάκια μου. Μπορούσα να αγοράσω μποξάκια. Μποξάκια. Πέντε μποξάκια. Αγορά. Δεν έχω μποξάκια. Αδερφέ, θα περιμένεις λίγο να γεμίσω. Μας κλείνουν τα μποξάκια. Όλοι παίρνουν σαν τρελή μποξάκια. Δεν θα έχω να πληρώσω. Έλα και τελευταίος και να πάω να γεμίσω μποξάκια. Είναι 1 η ώρα. Γρήγορα.
μποξάκια. Κάρτα. Πόσο? 36. Φύγε, φεύγω. Να πάρουμε ένα μποξάκι. Περιμένετε λίγο, μισό λεπτό παιδιά, να γεμίσουν λιγάκι, γιατί το μαγαζί φουλάρισε. Έλα. Γέμισα κάποια μποξάκια. Θα περιμένεις λίγο ακόμα παιδιά, λίγο ακόμα, λίγο υπομονή. Να βάλουμε και αυτά τα μποξάκια. Όχι, ήρθε και ο Στίνκι. Ρε Στίνκι. Ναι, ξέρω είστε δυσαρεστημένοι τώρα. Πετάω αυτό εδώ πέρα και έρχομαι να... Εδώ έρχομαι. Έλα, satisfaction. Έλα. Change 16, 5, 16, έφυγες, πάμε. Πάρε ένα μποξάκι, ναι, 20 ευρώ δώσε. Φύγε. Έλα μποξάκια, αγοράστε μποξάκια. Να τους είδες. Κατευθείαν αγόρασε μποξάκια. 100 ευρώ, αυτό είναι. Μπορεί να... Απλά η καμπύλ αργεί να ανοίξει. Τους καταφέραμε όλους, γεμίσαμε και μποξάκια. Όπα, τι θέση, τι έχεις εδώ κύριος? Πόσο? 2.000. Ωρε φίλε, δεν έχω, φύγε. 2.000 δεν έχω. Εδώ δεν έχουμε και μποξάκια, μας τα πήραν όλα τα μποξάκια. Ωραίος. Α, πήρες και κάποια rare και κάποια τα απλά. Φακελάκια, φακελάκια, τι να κάνουμε, 15 euros, 15 euros. Μπορώ εγώ να σου πω τίποτα άλλο? Ρε κοπελιά, τι θες? Θες και 7,50 ρέστα? Θα ανοίξουμε και λίγο το φως παιδιά, σήμερα πληρωθήκαμε. Έλα, είδα. Τι έκανες? Oh shit. Oh man. Ναι, άρα αυτό που λένε ότι αν χαμηλώσει αρκετά τις τιμές θα κάνεις μεγαλύτερες. Χτύψε κανένα 50 ευρώ. 148, η δεύτερη μεγαλύτερη που έχω παραλάβει. Α, θες να μιλήσουμε? Τι θες να πούμε ρε φιλαράκι? Περίμενα να πουλήσω αυτά δύο μπουξάκια. Μη φύγεις, πού πήγες, έφυγες? Γιατί έβγαινε, αδερφέ? Μπάργκεν, έλα. Όλα πάρτα. Όλα. Μια 500. Μπράβο το παιδί μου. Α, έτσι, πολλά να παίρνεις. Thanks, my man. Δεν υπάρχει κάποιος τρόπος κατευθείαν να τα κάνουμε check?
Όπα, ήρθε η φοιτήτρια. Κοπελιά, φοιτήτρια. Έλα, τι θες να μου πεις, περίμενα, να δω τι θα μου πει, θέλω να δω τι θα μου πει. Έλα, αφού σε πατάω. 12, μάλιστα. 8, θες? 8 euros θες? Ok, decline. Ξέρεις γιατί πρέπει να βγάλουμε και εμείς ρε φίλε, εμείς θα βγάλουμε. Άμα εσύ το θες με 8, εμείς θα βγάλουμε μετά. 5. Άλλος. Σέι! Τι καλό παιδί, το καλύτερο. Όλα με σακούλα. No change 140. 3 φορές. 200, 160 πες και 140. Έφυγες άλλος. Τι θέλει ο κύριος? Κύριος 100. Market price 100. Κάστον ζουγόντς αυτό. Ναι ρε φίλε, πάρε να έχουμε ένα. Τι λέει? Don't have the card, customs wants. Decline. Αφού δεν το έχω ρε φίλε, γιατί έρχεσαι και μου ζαλίζεις τον έρωτα? Εγώ νόμιζα είχες δει ότι αν έχω την κάρτα ή την έχω. Όχι Stinky Boy, για να τον δω Stinky Boy. Το ψέκασε. Το ψέκασε, ωραίος. Έχουμε ακόμα λίγο για το Stinky Boy. Πρέπει να το γεμίσουμε, θα έχουμε Stinky Boy από εδώ και πέρα. Ωραία τα σαραντάρια. Shit! Τελείωσε κιόλας η μέρα. Total revenue. Φύγε. Πόσους έχω ρε φίλε. Και μετά τις 9 η ώρα αγόραζαν. Μπράβο τα παιδιά. 17.50. Πάρε 18 φιλαράκι. Γιατί είμαι large και κλείνω το μαγαζί. Κάτσε να κάνουμε ένα close το μαγαζί. Να δούμε τι έχουμε. Πρώτον, πρέπει να γεμίσουμε τα ραφάκια μας. Ναι, άρα θα γεμίσουμε τα ραφάκια τώρα. Κάνεις ελέγχει κι άλλα μέσα. Γιατί ρε αδερφέ? Είπα κι εγώ. Για να πάμε να δούμε τι έχουμε αγοράσει μέσα. Τι έχει εδώ. Τι έχουμε εδώ. Ναι, πολλά τέτοια δεν έφυγαν όμως. Θα γεμίσουμε το μαγαζί. Τα stand μας όλα. Τι έχει αυτό μέσα? Τίποτα δεν έχει. Αφού δεν είχε τίποτα, γιατί? Πάρουμε αυτό. Θα να γεμίσουμε. Έλα, πώς δεν έχει space? Έχουμε box.
4 τι είναι? Α, είναι τα μπλε. Μπλε έφυγαν αρκετά, Πιο πολλά από τα κίτρινα έφυγαν τα μπλε. Βέβαια θα δούμε στο τέλος και θα κάνουμε τη σύγκριση τι έχουμε και τι δεν έχουμε. Έχουμε να βάλουμε κίτρινα. Μάλλον δεν έχουμε κίτρινα. Εκεί πάει το κίτρινο. Τι είναι αυτό? Α, άδειο. Ρε φιλαράκι, πετάμε σκουπιδιά. Στην Boy μου. Θα πάρω στην Boy, τι έχει μέσα? 32. Έλα, πάρε εσύ εδώ. Τι είναι αυτά? Έλα αυτά εδώ πέρα. Αυτό έχει τίποτα μέσα? Έχει. Άρα θέλουμε να πάρουμε... τα γκρέμισα όλα. Μπράβο ρε. Ωραίος, τα γκρέμισες όλα. Πρώτον, πάμε να γεμίσουμε το στίνκι. Refill. Ωραίος, κάναμε το refill μας. Αου, πονάμε. Για να δούμε τι μας έδωσε το 10. Μπορούμε να πάρουμε το cabinet, να βάλουμε και άλλα μποξάκια και να γεμίσουμε μποξάκια στο νούμερο 10. Στο 10 level. Αυτό είναι το άλλα θέλει. Έλα ρε φίλε. Έπεσαν τα μποξάκια, ναι. Epic κάρτες μπορούμε να αγοράσουμε. Αυτά εδώ πέρα τα μποξάκια είναι. Hire. Work in another shop for a few months and gain experience just finishing art schools. Νομίζω ότι μπορούμε να τον πάρουμε αυτόν για να μας γεμίζει. Σωστά, να μην καθυστερούμε κιόλας. Ωραία, να πάρουμε αυτόν hire, να μας γεμίζει τα μποξάκια, να τα αγοράμε να μας τα γεμίζει. Πήραμε αυτόν, ωραία. Θα πάρουμε και ένα ακόμα αυτό εδώ cabinet. Ωραία. Και τα υπόλοιπα νομίζω ότι θα είναι μποξάκια. Πόσα μπορούμε να πάρουμε? 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 δεν νομίζω να μπορούμε να πάρουμε 7. 28, για να δούμε. Το 42. Μπορούμε να τα πάρουμε όλα. Ωραίος. Ωραίος. Για να δούμε το revenue μας για την ημέρα 10η μέρα. Τι λέει? Basic card λέει package really cheap λέει, thank you. Goods fairs. Ναι ρε φίλε, γιατί μας έβαλες όμως τόσο? Love the price here, definitely gets enjoy bargain hunting in the shop. Ναι, αλλά όμως είχαμε πολλά. Οκ. Νομίζω ότι η μέρα μας τελείωσε για σήμερα.
Θα τα πούμε αύριο. Αν σας άρεσε το βιντεάκι, if you love the video, please subscribe and like. Γεια σας και πάλι φίλοι μου, σε ακόμα ένα βίντεο. Την προηγούμενη ημέρα δουλειάς είχαμε πει ότι θα μικρύνουμε τις τιμές μας να δούμε αν υπάρχουν περισσότερες πωλήσεις. Στην προηγούμενη μέρα είχαμε 37 πωλήσεις. Για να δούμε στη σημερινή μέρα τι έγινε αφόσον κατεβάσαμε τις τιμές μας. Αν και κατεβάσαμε τις τιμές μας, δεν είχαμε πάλι 37 πωλήσεις, αλλά 37 στους 37 αγόρασαν πάλι με 2. Οκ. Συνεχίζουμε και τη δεύτερη μέρα να δούμε μήπως κάτι αλλάξει σήμερα. Σήμερα έχουμε την προσθήκη ενός καινούριου stand. Να δούμε αν εδώ δεν μπαίνει. Μπαίνει εδώ. Το stand μας λέτε να μπαίνει εδώ. Και όμως μπαίνει εδώ. Τέλεια. Βάλαμε και αυτό το stand. Ήδη ξεκίνησαν να έρχονται οι πελάτες, αλλά πρέπει πρώτα να τα γεμίσουμε όλα, είπαμε, να είμαστε έτοιμοι για τη σημερινή μέρα και να δούμε πώς θα τα πάμε. Πρέπει να ήρθε και ο μορφωνιός. Έλα εδώ μορφωνιέ μου. Έχουμε και λέμε τι θέλουμε να τον κάνουμε. Θέλουμε WhatsApp boss, θέλουμε να κάνουμε restock shelf. Γι' αυτό τον θέλουμε, ναι, να γεμίζει ώστε εμείς, τι λέει, should fill, ναι, αν και δεν ξέρω προς το παρόν, should also fill up shelves with no label, να τα γεμίζει φίλε. Οκ, για να δούμε, ξεκίνησε, να μπούμε μέσα πρώτα στο μαγαζί. Να δούμε, από τα μέσα ξεκίνησε. Αυτό είναι γεμάτο και on. Πας τόσο γρήγορα. Δεν πειράζει ρε φίλε. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να έρχονται οι πελάτες μας. Για να δούμε ποιοι περιμένουν. Νάτος και ο πρώτος μπήκε. Και κατευθείαν αγόρασε. Πού πας? Είπα και εγώ δεν θα αγοράσεις. Έφυγε, γιατί? Με το μπήκε μέσα έφυγε. Ένα σμέλι, ναι. Και ακόμα μία φορά. 2, μπράβο. Τουλάχιστον. Wow, so cheap. Ναι, so cheap, αλλά
Είναι η δεύτερη μέρα που έχουμε τόσο φθηνά τα πράγματα. Για να δούμε. Ναι, αλλά δεν πήρες πολλά όμως, ο τσίπ, αλλά βλέπω καθόλου αγορές. Δεν ανοίξαμε καλά σήμερα. Δεν έχω στα 50. 5, 6, 7, 50. Για να δούμε τι θέλει ο φίλος ή η φίλη. Έλα εδώ. Τι θέλεις να ανταλλάξουμε? Τι να ανταλλάξουμε? Λεφτά δεν έχουμε. Έχουμε αυτό, αν το έχουμε, πάρτο. Αφού δεν το έχω, decline. Αφού δεν το έχω, πώς να... ναι, θέλει... να ανοίξω μερικά. Έλα. Θα ανοίξουμε μερικά. Μόλις βρούμε την ώρα. Μπορεί να παίζει ρόλο ότι είμαι και λίγο αργός ως πολύ στο ταμείο. Για να δούμε. Άμα πήγε και έβαλε, τώρα το είδα. Ρε μπρο, tempting, ναι, αλλά θα πάρτε όμως πολλά, για να δω πόσα, αφού tempting, για να δούμε πόσα πήρατε. Πήρες tempting 5 φακελάκια. Αυτό είναι το tempting, δηλαδή. Αν το tempting είναι 5 φακελάκια, ο άλλος τι πήρε? Ο άλλος 10 φακελάκια. Αυτός κάτι έκανε. Ναι, αυτός βέβαια, μπράβο του. Μέχρι στιγμής καλά τα πάμε, αλλά βλέπουμε να τελειώνουμε και ο Γιωργάκης αργεί να βάλει προϊόντα. Βάζει Γιωργάκη προϊόντα, βάζει ο Γιωργάκης. Τα πήρε όλα από εδώ. Πάμε να κάνουμε το F. Για να ανοίξουμε μερικά φακελάκια. 2,40. Πολύ καλό φακελάκι. Δεν έχω πετύχει ακόμα κάποιο μεγάλο ποσό.
Σαν να έχουμε πολλούς πελάτες. Κάτσε λίγο. Πού πας εσύ? Να τα βάλουμε μέσα. Να τα ανοίξουμε. Περίμενα, πάμε να τα αφήσουμε λίγο αυτά εδώ. Κάτσε λίγο, κύριος. Και να πάμε λίγο να πουλήσουμε λιγάκι, να χτυπήσουμε εδώ στο ταμείο μας. Έλα. Δεν υπάρχει κανένας. Καρτούλα ο κύριος. 83 euros. Ναι, νομίζω. €10. Πάει. Να τελειώσουμε λιγάκι εδώ. Και μετά θα κάνω μια διαρρύθμιση του μαγαζιού. Βλέπω πάμε καλά. Για να δούμε. Ωραία, μέχρι στιγμής πάμε. Όχι, γιατί έβαλε? Ναι. Είναι ώρα να ανάψουμε τα φώτα μας. Τι θέλει ο κύριος? Δεν θέλει. Αυτός δεν ήρθε να αγοράσει, ήρθε να κάνει ρέστα. 17,50. Αν και αργός, ως πολύ αργός, γιατί δεν τα πιάνει? Κάτω και όρθια κιόλας. Πρέπει να ξεκλειδώσουμε καινούρια προϊόντα. 18. Καλά πάμε, δεν μπορώ να πω. Πιστεύω ότι θα έχουμε XP, πήγαμε στο 11. Όχι, τα μποξάκια, τι λέει? Cheaper card λέει. Wow, so cheap. Ναι, αλλά αγοράστε όμως. Τι, is tempting και is tempting. Ένα, αυτό είναι. Για το παιδί θα το πάρεις ή για σένα? Τέσσερις 7, 28 XP, για να δούμε. Τι πάει? 30. Ναι ρε φίλε, ναι, έλα εδώ. Εσύ μάλιστα, εσύ όντως έκανες την μπάζα σου. Μπράβο, καλός.
13, 10, 1, 2, 3, 300 experience. Νομίζω ότι πάμε πολύ καλά. Προλαβαίνει, προλαβαίνει. Δεν μπορώ να πω ότι προλαβαίνει, αλλά... Τρία 50, 1, 2, 3, 4, 3, 50. Buy a card table and put it in the shop. Ναι, θα κάνουμε διαρρύθμιση στο τέλος της ημέρας. Να βάλουμε και το τραπεζάκι να παίζει ο κόσμος, αλλά και να βάλουμε και καρτούλες. Wow, so cheap. Έλα, cheap, αλλά αγοράστε. Ναι, τι, μόνο τόσα. Πήγε 9 η ώρα. Πήγε λίγο. Τελευταίος και τυχερός. Και τελειώσαμε για σήμερα. Wow. Πάρα πολύ ωραία. Πριν τελειώσουμε... Ωραία. Πρώτον. Ποιος τα άφησε εδώ? Ρε, χαραμοφάει, τα άφησε εδώ. Έχουμε άλλα? Κανένα στόκ δεν έχουμε. Κάπου εδώ πρέπει να τα βάλουμε. Εδώ δεν μπαίνει. Άρα αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι αλλιώς γύρνα. Ναι, γιατί είναι το κουτάκι. Τι έχει το κουτάκι εκεί πάνω θεμάτο? Τι κουτάκι είναι αυτό εδώ πέρα? Άστο εκεί. Τι μπορούμε να κάνουμε? Αυτό εδώ. Έλα. Να το πιάσουμε. Έλα. Ωραία, αυτό το βάλαμε εδώ. Τώρα χρειαζόμαστε να αγοράσουμε πολλά και είπαμε τι θα αγοράσουμε. Θα αγοράσουμε ένα 400. Ναι. Ωραίος, αγοράσαμε ένα τέτοιο.
Reviews, για να δούμε πώς τα πήγαμε σήμερα. Είχαμε ένα, τι λέει, good price λέει. Τι μπορούμε να αγοράσουμε. Σίγουρα μόνο αυτά αναγκαστικά τώρα, γιατί παίρνουμε το μεγάλο το κουτάκι, το ανοίγουμε. Όχι, δεν είπα αυτό. Δεν μπαίνει μέσα. Shit, δεν μπαίνει μέσα. Κάτι δεν μ' αρέσει. Αυτό εδώ μπορεί να πάει πιο εκεί. Πόσους παίχτες πρέπει να πάρουμε. Δεν θέλω αυτό. Θέλω να πιάσω. Δεν θέλω αυτό. Γιατί δεν μπαίνει εδώ, δεν χωράει. Εδώ κάπου εδώ χώρεσε. Πού χώρεσες? Έλα, κάπου εδώ θα σε βρω, θα σε πετύχω. Πού θα σε πετύχω? Δεν πάει και λίγο πιο δεξιά? Κάπου εδώ είσαι, έλα θα σε πιάσω, θα σε βρω. Εκεί. Ωραίος. Και αυτό το τούμπανο εδώ θα το βάλουμε εδώ πίσω. Ωραίος. Και τώρα είπαμε ναι, πώς μπορούμε να... Όπα. Market price συν 10 στρογγυλεμένο. Ένα εδώ και ένα εδώ.
Μπορούμε όλα μαζί. Market price συν 10. Round. Ωραίος. Εδώ. Market price συν 10. Στρογγυλεμένο. Πιο εδώ. Market price συν 10 στρογγυλεμένο. Market price συν 10 στρογγυλεμένο. Θέλω ακόμα μια κάρτα. Market price στρογγυλεμένο. Market price. Ωραίος, νομίζω ότι είμαστε για να βάλουμε και ένα εδώ. Το slot είναι. Αου. Αφού λείπει ο μορφωνιός θα τα βάλουμε εμείς λιγάκι. Αφού λείπει ο μορφωνιός. Για να ετοιμαστούμε για την επόμενη μέρα. Έλα να βάλουμε και τα άλλα τα κουτάκια. Να βάλουμε και το άλλο το κουτάκι μέσα. Και τώρα τι μπορούμε να κάνουμε? Να πάμε να ανοίξουμε κάποιες κάρτες που δεν είχαμε ανοίξει. Οπα. Για να δούμε. Έχουμε καμία κάρτα καλή? Από value δεν τα πάμε και τόσο καλά. Έλα, μια μεγάλη καρτούλα. Να, μια μεγάλη καρτούλα, ένα καλό value. Δώσε ένα καλό value. Από value τίποτα δηλαδή.
4, τίποτα από βάλιο, 4, 6. Θα ανοίξουμε και αυτές τις καρτούλες για να δούμε τα value. Αλλά δεν βλέπω κανένα μεγάλο. Είχα μόνο το 1.400 ευρώ. Αλλά value είναι όλα μικρά. Πολύ λίγο. Πολύ μικρό value, και καθόλου XP. 5,5 τέτοια έδωσε. 14 XP. Έλα ρε, ένα καλό δεν έχει value. Καινούριες καρτούλες ναι μεν, αλλά τι να το κάνω άμα δεν έχει ένα καλό value. Εντάξει, και 6 ευρώ δεν το λες. Και πολύ value. Θα ανοίξουμε για κανένα μικρή. Αυτά έχουν πιο μεγάλα value από τα προηγούμενα. Είναι δυνατόν. Θα ανοίγω τέτοια μετά. Θέλω να βάλουμε ακόμα μια κάρτα. Ποια να βάλουμε? Συν 10 round 7 10. Οκ. Νομίζω πως είμαστε πολύ καλά, τα έχουμε ετοιμάσει όλα και θα είμαστε έτοιμοι για την αυριανή μας μέρα. Κάτσε να κλείσουμε και όλα στο site μας και επίσημα sorry we are closed. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε ακόμη μια μέρα στη δουλειά μας. Ελπίζω σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like και subscribe. Ευχαριστώ.